Ο τομέας υγείας και πρόνοιας λειτουργεί στο πρώτο ΕΠΑΛ και έχει τις ειδικότητες βοηθός βρεφονιπιοκόμος, παιδοκόμος και βοηθός νοσηλευτών. Οι μαθητές διδάσκονται τις αρχές της παιδαγωγικής, ώστε να είναι σε θέση να εφαρμόζουν σύγχρονα προγράμματα με στόχο την εξέλιξη των παιδιών σωματικά, νοητικά και κοινωνικοσυναισθηματικά. Ο πτυχιούχος βοηθός βρεφονιπιοκόμος προσφέρει αγωγή και φροντίδα σε βρέφη και νήπια ηλικίας από 0 έως 6 ετών. Ο πτυχιούχος βοηθός βρεφονιπιοκόμος μπορεί να εργαστεί σε δημόσιους και ιδιωτικούς βρεφονιπιακούς σταθμούς, κέντρα δημιουργικής απασχόλησης και παιδότοπους, κατασκηνώσεις, με ευτήρια στο τμήμα φροντίδας νεογνών, κέντρα οικογενειακού προγραμματισμού, ως ελεύθερος επαγγελματίας, αναλαμβάνοντας τη φροντίδα βρεφών και νηπίων της εργαζόμενης μητέρας. Ειδικότητα βοηθών νοσηλευτών. Στόχος του τομέα είναι οι απόφοιτοι να συμβάλλουν στην αναβάθμιση της ποιότητας της περίθαλψης και νοσηλευτικής φροντίδας τόσο στα νοσηλευτικά ιδρύματα όσο και στο σπίτι για τους ασθενείς που έχουν ανάγκη. Οι μαθητές αποκτούν γνώσεις και δεξιότητες στα εργαστήρια νοσηλευτικής, τεχνικής χειρουργείου, πρώτων βοηθειών, ώστε να έχουν αποτελεσματική συνεργασία με τους υπεύθυνους νοσηλευτές και γιατρούς. Οι απόφοιτοι της ειδικότητας αυτής μπορούν να εργαστούν σε νοσηλευτικά ιδρύματα του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα, κέντρα υγείας, νοσοκομεία, νοσηλευτικές μονάδες, υγειονομικούς σταθμούς, κινητές μονάδες ΕΚΑΒ. Επίσης, μπορούν να εργαστούν σε οίκους ευγυρίας, σε κέντρα αποκατάστασης ατόμων με ειδικές ανάγκες και ακόμη να εργαστούν ως ελεύθεροι επαγγελματίες και να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους σε ασθενείς που νοσηλεύονται στο σπίτι υπό ιατρική παρακολούθηση.